Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια αίθουσα της Άκου, με χαρά σας καλωσορίζει για ένα νέο αύριο που δεν θα μοιάζει με τον ΠΕΣ σε καμία περίπτωση. Να ξέρω κάποιοι από εσάς δεν το έχετε ακούσει αυτό, είναι ένα ρητορικό μου. Να μην μοιάζει λοιπόν το αύριο με τον ΠΕΣ, αλλά να παίζει με το μεθαύριο που ακόμα δεν γνωρίσαμε. Είμαστε λοιπόν στην αίθουσα για πρώτη φορά να καλωσορίσουμε όλους εσάς εδώ, παλαιούς και νέους μαθητές, άτομα που δεν ξέρουν να καταλαβαίνουν για τους νόμους. Λοιπόν, σαν προχτές, αν δεν κάνω λάθος, Ήσαμε 5 χρόνια στη δημόσια ελευθερία και αυτό είναι ένα υπέροχο συμβάν, το οποίο θέλω να ευχαριστήσουμε τους πάντες όλους όσους συνείσφεραν και συνεργάστηκαν μαζί μας και τα πάντα όλα αυτά. Για όλη αυτή τη διαδρομή που έχει γίνει και που μας έφερε εδώ σε αυτό το υπέροχο χώρο, την αίθουσα λοιπόν, το σπίτι της Άκου, σας καλωσορίζω όλους. Ξέρω ότι σε κάποιους αυτή τη στιγμή μπορούν να βγείτε το λίγο. Να βγείτε έργο. Το έχουμε απολύσει αυτή τη στιγμή και μέσα από την άποψη πολιτική και μέσα από τις καυτές ομάδες και μέσα λοιπόν από το είδος δασκαλίας που γίνεται και το είδος των μαθημάτων που γίνεται. Και συνέχεια το αποδεικνύουμε όλοι και όλοι. Οι αποδείξεις είστε εσείς. Γιατί τώρα είσαστε εσείς οι αποδείξεις? Γιατί ο βίος λοιπόν, ο δικός σας, είναι αυτός που φωνάζει στεναρά και δυνατά για την ύπαρξη λοιπόν του εναλλακτικού τρόπου ζωής. Το άλλο είναι το ίδιο. Ήρθατε λοιπόν και πήρατε μια απλή τεχνική των 15 δευτερολέπτων, πρακτικά, έτσι. Και ουσιαστικά πρέπει και κάτι ακόμα, ότι τα πάντα είναι ζωντανά. Μην κλειστείτε στο συνέστημα ότι τα πάντα είναι ζωντανά, γιατί αυτό δεν είναι τίποτα. Είναι πολλοί κόσμοι που πρέπει να δουν και λέει, είναι ζωντανό. Με έχουν πλωτιά του, βέβαια αυτό είναι καλά όλα. Η δική του ατομική μνήμη για το τι έχει συμβεί στη ζωή του, τι συλλαμβάνουμε, τι δεχόμαστε στο χαρτί. Την απάντησή του είναι δική σου να σε κόψω, το συλλαμβάνουμε. Πολλοί από εδώ μέσα λοιπόν, και από την άποψη γενικώς, έχουν δείξει ένα φαινόμενο το οποίο στην ουσία είναι το πιο ερωτικός και πρακτικά τι κάνουμε. Κόψαμε αυτό το παράδειγμα, λέμε το φωτό, και το φωτό είναι εκεί, άκρη. Και μπορώ να κρατάω λίγο ένα φωτό εδώ. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι κανένας δεν πρέπει από κανέναν, άρα κανένας δεν χρειάζεται να είναι κτήμα κανενός. Καλώς ήρθατε. Το ψυχολογικό σώμα δεν έχει να κάνει με καμία ουσιαστικά κατάσταση από όλα αυτά τα ενεργειακά σώματα. Άρα λοιπόν είναι φυσικής πύλης, δόμησης, κανονικότητα και δεν έχει να κάνει με ενεργειακό σώμα. Έτσι λοιπόν, αυτό το οποίο ουσιαστικά είναι ο δάσκαλος Γιάννης και αυτή η τελική προεδρία, μιλάμε για το καθένα δευτερόλεπτο και την έχει δώσει και στην άποψη ποιοτική. Και μπορείτε να τη δείτε και εμείς στην άποψη ποιοτική, να τη δώσουμε δημόσια, να ξέρετε ότι μπορεί και η εννοή εκείνη που μπορεί να έχει ικανότητα, δεν είναι δυνατόν, δεν είσαι εσύ δυνατός να κάνει πράξεις από τη στιγμή που θα μπει εννοή τεχνική, ωραία, λειτουργεί. Άρα λοιπόν, όταν εσείς κινηθείτε προς αυτή τη συγκεκριμένη ροή, αυτό το οποίο θα βιώσετε είναι κατευθείαν το πρόβλημά σας να είναι μικρότερο από το άλλο, το αποτέλεσμα μειώνεται η κτητικότητα, έτσι όπως ουσιαστικά το αναφέρουμε και στα μαθήματα, από το γεγονός. Εδώ είμαστε να σας διδάξουμε ουσιαστικά τα πάντα, αλλά και το σύντομα. Λοιπόν, τι είναι αυτή η αίθουσα εδώ και γιατί φτιάχτηκε. Δεν φτιάχτηκε μόνο λοιπόν για να κάνουμε μαθήματα τα κλασικά που κάνουμε πριν και τα κάνουμε για δικτυακά εδώ και 5 χρόνια. Τι αλλάζει όμως? Παρατηρήστε λίγο αυτό το χώρο, γιατί σε αυτόν τον χώρο θα βοηθούν τα φαινόμενα. Αρχίζει η εφαρμοστική διδασκαλία, παιδιά, η οποία εφαρμοστική διδασκαλία σημαίνει το εξής απλό. Υπάρχουν εκατομμύρια, για να μην πω άπειροι, γιατί είναι βασικά μέτροι κοσμικοί κανόνες, που η έμφαση αυτών ουσιαστικά είναι ξεκάθαρα το πώς φαίνεται το φαινόμενο εδώ πέρα.
Όταν λέμε λοιπόν ότι έχω μια νέα μετακίνηση π.χ. σημαίνει ότι είναι κάποιος κανόνας εδώ. Όταν πούμε π.χ. inflation σημαίνει ότι είναι κάποιος κανόνας εδώ. Αυτό που πρέπει να κάνουμε λοιπόν από τούτο και μετά που λέμε, έτσι σε αυτήν την αίθουσα, ώστε παραγωγικό μέρος της διδασκαλίας, είναι να εφαρμόσουμε, δηλαδή να φέρουμε στο εδώ πιστικά, τους κανόνες φανερά. Και να αρχίσει να ασκήσεις όταν ο κανόνας είναι παρόν. Και όχι όταν ο κανόνας είναι παρόν για της έννοιας του. Δηλαδή τον συζητάμε και τον ακούτε. Όχι, είναι εδώ, τον βλέπουμε. Τι κάνουμε λοιπόν? Εδώ λοιπόν θα έρθει η στιγμή σε αυτή την αίθουσα που παράδειγμα θα συζητήσουμε για τον τοίχο παραδόξου και θα ανοίξει ο τοίχος παραδόξου εδώ μέσα. Που σημαίνει ότι υπάρχει μια άσκηση η οποία λέει εδώ ο τοίχος θα σταματάει σε ένα σημείο παράδειγμα εδώ. Και από το σημείο αυτό και μετά θα πρέπει να δούμε ή θα δούμε μια άλλη εποχή, ένα άλλο κάτι. Η άσκηση θα είναι τόσο απλή όσο τον κερδίσετε τους ένους σας. Πάντα θα είναι να αυτή τη μόνη που δεν είναι άλλο. Λοιπόν, θα πάτε εκεί, θα φέρετε το γηταρέλο και θα έχει απόλυτη φυσική γνώμη. Και εδώ θα βγει κάποιος και θα πει ναι, αλλά τι θα λείψει? Όχι, όπως είπα, θα λείψει το λουλούδι. Δεν θα λείψει τίποτα. Θα μάθετε να δημιουργείτε και όχι να δημιουργείτε το μεγαλύτερο ψεύδο του κόσμου. Η δημιουργία εκ της διαίρεσης παράγεται έρωτα. Και πάλι καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε. Δεν είστε εδώ μαζί μας, όχι, είστε εδώ μαζί μας. Στο νούμερο της Κίνης να μας θυμίσουν και δεν υπολογίσαμε ούτε τα έξοδα, ούτε το τόσο μαθή ταξίδι το οποίο έχουμε κάνει. Θα σας ευχαριστούμε και εσάς που είστε από Κρήτη, από Γερμανία, από Αγγλία. Ναι, εντάξει, από Γράμμα και από όλα όσα είστε καταμέρια της Ελλάδας, αλλά και εσάς που είστε εδώ μαζί μας σήμερα. Καλή και από τις αποδέσεις